είχε την πρωτοβουλία. Πώς λέγεται αυτός? Πώς λέγεται εδώ? Jürgen Link. Jürgen Link είναι καθηγητής, ο οποίος έχει πάρει φιλόλογος. Ο οποίος είχε την πρωτοβουλία μαζί με άλλους πόσους πνευματικούς ανθρώπους γενικώς να κάνει μια επιστολή για να μην ταλαιπωρούνται τόσο πολύ οι Έλληνες στον τομέα αυτό που μας έχουν ήδη δημιουργήσει. Δηλαδή, ουσιαστικά ήταν διαμαρτυρία για τη στάση των μέσων μαζικής ενημέρωσης της Γερμανίας και το πώς αναπαράγουν εικόνες εχθρότητας. Από την μεριά. Άρα αναφερόμαστε στο πρόσωπο Jürgen Link, το αναφερόμαστε ότι έχουμε ένα φίλο σύμμαχο τέλος πάντων στις προσπάθειες που και στην ιστορία μας και στην φιλία την γενομανία αυτή. Είναι φιλέλληνας και έκανε αυτή την κίνηση πριν από τις εκλογές, πριν από τη σημερινή κυβέρνηση. Δεν είναι τωρινό δηλαδή. Αλλά υπάρχει μια ολόκληρη ιστορία μετά από αυτό, μετά την έκκληση, μια επιστολή στην κυρία Μέρκελ και άλλα μηνύματα στους υποστηρικτές, γιατί είναι περίπου 1.500 ή 1.600 Γερμανοί και άλλοι που έχουν υποστηρίξει αυτή την πρωτοβουλία, αλλά είναι όμως κάτι που αξίζει να έχει και ανταπόκριση από την Ελλάδα. Απάντηση. Εμείς τους καλούμε εδώ σε μια συνάντηση, το καλούμε αυτό σε μια συνάντηση. Όπως βλέπετε. Δεν το έχω διαβάσει. Τώρα διαγωνίζω στο διάβολο. Πού να το εντάξει, εγώ ήθελα να πάρω το καλούμε. Αυτή. Ας ενημερώσουμε για μέσα στην αξιότητα από όλα. Λίγα πέρα στον κύριο Δήμαρχο, ναι. Για να διαβάσω γιατί δεν έχω. Ας ενημερώσουμε στα άλλα αυτή η επιστολή και στη συνέχεια όταν... είναι αυτή που την έχετε ζήσει στην επιστολή. Αυτή η επιστολή έχει γραφτεί με την υποστήριξη από τρεις συλλόγους, το Σύλλογο Ελλήνων Πολιτών της Αίγινας, το Μορφωτικό Σύλλογο για την Καποδίστρια και το Σύλλογο Γυναικών. Το έχει τακτοποιήσει, δηλαδή το έχει διορθώσει και ο κύριος Μελισσάρης. Και εδώ μιλάμε τώρα, πάμε στο διατάτο για να μην σχετικά με να οργανωθεί συνέδριο ώστε να δειχτεί η μία μερίδα του κυρία των κλιματικών μέσων μαζικής ενημέρωσης. Θα προτείνουμε ένα τέτοιο συνέδριο να οργανωθεί σε σήμα στην Αίγινα που υπήρξε πρώτη πρωτεύουσα και τα σχετικά. Ναι. Να φέρετε επίσης ότι το πρόβλημα δεν είναι μόνο τα μέσα μαζικής ενημέρωσης της Γερμανίας. Υπάρχει ένα μικρότερο πρόβλημα, αλλά όμως θέλουμε όμως να κάνουμε κάποια κίνηση προς επέλυση τουλάχιστον ορισμένων από αυτό το πρόβλημα. Δηλαδή και οι Έλληνες να ανταποκριθούν σε αυτή την επιστολή και να την υποστηρίξουν κατά το δυνατόν περισσότερο. Και μάλιστα η πολιτεία ή δυνατόν. Κύριε Μούτση, τα διεθνή κοινωνικά κινήματα που υποστηρίζουν την Ελλάδα μαζεύουν αυτές τις μέρες στην Αθήνα. Το ακριβές πρόγραμμα που θα ακολουθήσουν εξαρτάται όμως από την πρόοδο των αποκαλούμενων διαπραγματεύσεων που γίνονται αυτή τη στιγμή. Πιστεύουμε ότι η στάση των πολιτών θα έπρεπε να μην εξαρτάται από τις κινήσεις στο κοινωνικό επίπεδο. Ακόμα στην περίπτωση που η Ελλάδα υποχρεώνεται να φύγει από το ευρώ, ο στόχος θα έπρεπε να παραμείνει ο ίδιος, δηλαδή η Ευρώπη των πολιτών, να παραμένει αναλύωτος. Δεν ξέρω ποια είναι η άποψή σας σε αυτό. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω και να σας συγχαρώ για την πρωτοβουλία που πήρατε με τη συλλογή και το κείμενο δηλαδή με τη συλλογή υπογραφών πολιτών. Θα μπορέσετε να έχετε δική σας υπογραφή. Εγώ πολύ ευχαριστώ. Καμιά αντίρρηση να την υπογράψω και τώρα. Άλλωστε έχετε την κατάθεση του Δημάρχου που είναι κάτι παραπάνω από υπογραφή, δεν υπάρχει. Και μπορεί να το αυτό να το πάρει στο Δημοτικό Συμβούλιο και να πάρει την υπογραφή του Δημοτικού Συμβουλίου. Ή αν μπορείτε να κάνετε αυτό. Η δική μου όμως η κατάθεση είναι αυτή που λέω ότι ναι, συμφωνώ απόλυτα με τέτοιες κινήσεις που συμβάλλουν τα μέγιστα
σε αυτό το πολυπιστεύμα που λέγεται δημοκρατία, Ναι. σε αυτό που λέμε αξίες, σε αυτό που λέμε πρόβλημα. Ναι. Γιατί όλα αυτά μαζί είναι η ίδια η δημοκρατία. Εμείς είμαστε μια ενιαία κοινωνία, είμαστε μια κοινωνία της Ευρώπης και περιμέναμε και περιμένουμε ακόμα, μη είμαστε μέσα και έξω από το ευρώ, αυτή την κατανόηση πάνω απ' όλα των πολιτών και όχι τον καταδικασμό μεμονωμένα μιας κοινωνίας ιστορικής όπως είναι η Ελλάδα, με τεράστιο πολιτισμό, με τεράστια ιστορία, με τεράστια φυσική ομορφιά, με ωραίους ανθρώπους να είναι και να επαιτούν για κάτι το οποίο είναι αυτονόητο στις δημοκρατίες. Και σας συγχαίρω λοιπόν για την κίνηση αυτή, οπότε λοιπόν Που είναι ανταπόκριση στην κοινωνία Αλβανών. Απέτηση είναι να ανταποκριθούν η κοινωνία, όχι η πολιτική, η κοινωνία να ανταποκριθεί στην κοινωνία των εθνών που την άλλη να συμμετέχουν. Αυτό είναι η δική μου η δήλωση και η κατάθεση. Μάλιστα. Οπότε είμαστε σύμφωνοι. Εγώ θέλω να πω, γιατί ξέχασα να πω για τον καθηγητή αυτόν που πήρε την πρωτοβουλία του Γιώργου Λευκή, ο οποίος πράγματι τον συγχαίρω και θα ήθελα πάρα πολύ να τον γνωρίσω. Είναι πρωτοπόρος και συμφωνώ απόλυτα με την κίνηση αυτή που κάνει ανεξάρτητα. Αναφέρεται στην Ελλάδα που όλοι αγαπάμε, Έλληνες είμαστε, αλλά θεωρώ ότι είναι ένας φίλος ο οποίος πρέπει ιδιαίτερως να γνωριστούμε και σε επίπεδο Δήμου και σε επίπεδο προσωπικό, διότι θεωρώ ότι τέτοιες συμπεριφορές πρέπει να αναφέρονται και να καταγράφονται ιστορικά. Εδώ τουλάχιστον στην Έλληνα, αυτός που εσείς πρώτα ενεργοποιείτε τον κόσμο με αυτά, αλλά υπάρχει ένας Αυστραλός, ο οποίος μένει εδώ μόνιμα και ο οποίος αγωνίζεται για τα ελληνικά συμφέροντα. Και αυτό είναι πολύ σπουδαίο. Σημαντικό. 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 Ναι. Τώρα, αντί να υπάρχει και να ξυφνικεί κάποιος ντόπιος Έλληνας, πατριώτης, ήρθε ο Αυστραλός. Βεβαίως. Και μπαίνει μπροστά. Και δεν είναι μόνο ότι είναι. Ξέρετε ποια είναι η εθνική γιορτή της Αυστραλίας, ποια μέρα? 26 Ιανουαρίου. Δεν είναι σημαντική μέρα. Ίδια μέρα. Τότε πρέπει να αλλάξουμε. Να κάνουμε μια κοινή γιορτή, μια χρονιά στην Αυστραλία, και άλλη μια χρονιά εδώ στην